Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε, Άννα, πολύ. Μετά το Media Desk θα περάσουμε, λοιπόν, θα γυρίσουμε μάλλον, στην Ελλάδα. Τα προγράμματα για τα οποία θα σας μιλήσω είναι τα χρηματοδοτικά προγράμματα του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου που αφορούν στην ανάπτυξη και την παραγωγή. Δηλαδή, ρόλος της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής είναι να διαχειρίζεται τη χρηματοδότηση που παίρνει από το Υπουργείο Πολιτισμού και η οποία αφορά την κινηματογραφική παραγωγή. Αυτός είναι ο ρόλος της Διεύθυνσης. Υπάρχει ένας πολύ συγκεκριμένος νόμος στον οποίο υπαγόμαστε και ορίζει ακριβώς τι είναι κινηματογραφική παραγωγή, την κλίμακα στην οποία μπορούμε να στηρίξουμε έργα και αφορούν, θα τα πω εδώ σιγά σιγά και με τα slides, όλα τα στάδια της κινηματογραφικής παραγωγής, δηλαδή ανάπτυξη σεναρίου, γραφή μάλλον σεναρίου, ανάπτυξη φακέλων παραγωγής και παραγωγή. Και όταν μιλάμε για παραγωγή, μιλάμε πλέον και για μικρού μήκους ταινίες, μεγάλου μήκους ταινίες, ντοκιμαντέρ, fiction φυσικά, και animation και υβριδικά έργα, έτσι. Δεν περιλαμβάνονται αυτή τη στιγμή έργα που δεν προορίζονται για τον κινηματογράφο, αλλά για πρώτη φορά καταφέραμε, βλέποντας φυσικά το ότι προσπαθώντας να διευρύνουμε τον ορισμό του τι είναι κινηματογράφος πλέον, που είναι μια συζήτηση που γίνεται πανευρωπαϊκά πολύ έντονα, καταφέραμε για πρώτη φορά να βάλουμε σε κάποια νέα χρηματοδοτικά προγράμματα για τα οποία θα σας μιλήσω αναλυτικά, να έχουμε και την ανάπτυξη έργων που δεν προορίζονται για την οθόνη. Άρα μιλάμε για σειρές ή και για ένα αυτοτελές έργο που δεν προορίζεται για την κινηματογραφική αίθουσα. Αυτά λοιπόν πάρα πολύ συνοπτικά. Και επίσης, βάσει νόμου, ενισχύουμε, σίγουρα προσπαθούμε να ενισχύουμε όλους τους Έλληνες και Ελληνίδες κινηματογραφιστές και κινηματογραφίστριες, αλλά υπάρχει μία εστίαση σε νέους δημιουργούς. Αυτό το λέει πλέον και ο νόμος. Και ως νέους δεν ορίζονται φυσικά ηλικιακά, αλλά όπως είπε και η Άννα πριν, είναι δημιουργοί που τώρα σιγά-σιγά κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Και επίσης πριμοδοτούμε, όταν θα μιλήσουμε για τις αξιολογήσεις, πριμοδοτούνται τα έργα animation και τα έργα που απευθύνονται σε ένα παιδικό και εφηβικό κοινό, γιατί παρατηρήθηκε ότι υπάρχει μια έλλειψη στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή για αυτά τα σχέδια. Ακριβώς λοιπόν για αυτό το λόγο προσπαθούμε να τα πριμοδοτήσουμε. Κάποια πολύ βασικά στατιστικά στοιχεία για τη διεύθυνση. Τι έχουμε μπορέσει να κάνουμε ως τώρα. Λοιπόν, καταρχήν να πω μια μικρή εισαγωγή ότι το Κέντρο Κινηματογράφου, μάλλον σε σχέση με τη Διεύθυνση Ανάπτυξης και Παραγωγής, αναθεώρησε τον κανονισμό των χρηματοδοτικών προγραμμάτων και εξέδωσε τον νέο κανονισμό, τροποποιημένο λοιπόν κανονισμό το 2021, το οποίο πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη δουλειά που την έκανε ο προκάτοχός μου στη διεύθυνση, ο Γιώργος Αγγελόπουλος, μαζί φυσικά με το Διοικητικό Συμβούλιο και όλη τη διοίκηση του κέντρου, και έδωσε μια πολύ μεγάλη όθηση ώστε επιτέλους να μην υπάρχουν καθυστερήσεις στο πότε λαμβάνετε απαντήσεις για τις αιτήσεις που έχετε υποβάλει, να ξέρετε ακριβώς λοιπόν πότε περιμένετε, να υπάρχει πολύ ξεκάθαρο πλαίσιο και να διευκολυνθεί επίσης, να διευκολυνθείτε πάρα πολύ στο πώς κάνετε τις αιτήσεις. Έτσι λοιπόν το 2021, και όταν λέω 2021 μιλάμε για λοιπόν τους πρώτους κύκλους των νέων χρηματοδοτήσεων, μπόρεσαν να στηριχθούν 36, να στηριχθεί η παραγωγή 36 ταινιών μεγάλου μήκους. Αυτό είναι ένα αρκετά μεγάλο νούμερο, να πούμε τώρα, ακριβώς επειδή υπήρχαν από προηγούμενα έτη
πολλές αιτήσεις που κάπως εκκρεμούσαν. Οπότε έγινε εκεί μια πολύ καλή δουλειά. Δεν είναι τόσο μεγάλος ο αριθμός, δυστυχώς, κάθε χρόνο. Θα βλέπετε περισσότερο το 2022. Εδώ που βλέπουμε είναι η παραγωγή 25 ταινιών μεγάλου μήκους, 20 ταινίες μικρού μήκους στηρίχθηκαν, 48 έργα που βρίσκονται σε στάδιο γραφής και development και 6 έργα μεγάλου μήκους, στα οποία η Ελλάδα ήταν μειοψηφική συμπαραγωγός. Δηλαδή, είναι ταινίες ξένης πρωτοβουλίας, κυρίως ευρωπαϊκής θα έλεγα, αλλά δεν είναι απαραίτητο αυτό, όπου η Ελλάδα έρχεται ως συμπαραγωγός. Και για φέτος, για το 2023α, δηλαδή για τα προγράμματα του πρώτου κύκλου, έτσι, που τώρα είναι ανοιχτός, ας πούμε, ο δεύτερος κύκλος αιτήσεων, έχουν δοθεί μόνο αυτά τα χρήματα, οι 620.000, ακριβώς γιατί τα αποτελέσματα για το βασικό πρόγραμμα παραγωγής και το πρόγραμμα πρώτης ταινίας θα ανακοινωθούν τώρα τέλη Νοεμβρίου και αρχές Δεκεμβρίου. Οπότε εκεί περιμένουμε να δοθούν πολλά χρήματα, ένα μεγάλο κομμάτι. Λοιπόν, για πάμε λίγο να δούμε ποιος μπορεί να κάνει αίτηση, πώς μπορεί να κάνει αίτηση και μετά να δούμε σιγά-σιγά συνοπτικά και όλα τα προγράμματα που προσφέρονται μέσω της διεύθυνσής μας. Δικαίωμα υποβολής έχουν μόνο πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν την έδρα τους στην Ελλάδα. Δηλαδή, πολύ ξεκάθαρο, άρα φυσικά Έλληνες, Ελληνίδες έχετε δικαίωμα υποβολής, αρκεί να έχετε η δράση σας να είναι στην Ελλάδα, αλλά και οποιοσδήποτε Ευρωπαίος πολίτης. Σε κάθε πρόγραμμα για το οποίο θέλετε να υποβάλλετε αίτηση, θα πρέπει να έχετε παραγωγό. Να είναι λοιπόν παραγωγός αυτός που υποβάλλει την αίτηση. Τα μόνα προγράμματα τα οποία εξαιρούνται αυτής της συνθήκης είναι το πρόγραμμα γραφής, άρα μία σεναριογράφος μπορεί μόνος του, μόνη της, ως φυσικό πρόσωπο, ως σεναριογράφος, να υποβάλει αίτηση για να γράψει ακριβώς το σενάριο, και η παραγωγή μικρού μήκους, γιατί ακριβώς αντιλαμβανόμαστε ότι μπορεί κάποια που ξεκινάει να μην έχει ακόμα δικτυωθεί και να μην έχει βρει ακόμα παραγωγό στη μικρού μήκους, άρα μπορεί ως δημιουργός να υποβάλει αίτηση και σε περίπτωση που λάβει χρηματοδότηση από το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου θα πρέπει τότε να βρει παραγωγό. Φυσικά είναι πιο εύκολο όταν έχει πάρει μια χρηματοδότηση. Για όλα τα άλλα προγράμματα χρειάζεστε παραγωγό. Και ακριβώς για να προστατέψουμε λίγο το να μην υπάρχει, ας πούμε, ένα μονοπόλιο και είναι παραγωγοί οι οποίοι μόνο κάποια συγκεκριμένη παραγωγή ενισχύονται. Υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί ότι κάθε παραγωγός επιτρέπεται να έχει σε προέγκριση, δηλαδή να έχει πάρει χρηματοδότηση εγκεκριμένη από το κέντρο, κατανότατα σε 5 σχέδια μεγάλου μήκους, σε οποιοδήποτε πρόγραμμα. Και ανεξάρτητα γραφή και development, αυτό μπορεί να είναι έξτρα. Και επίσης έχει και μια λογική αυτό ότι ακριβώς για να γίνουν, έτσι, για να μπορεί να είναι βιώσιμο, να μπορεί να τα τρέξει. Αν έχει μέχρι 5 μεγάλου μήκου σχέδια, υπάρχουν χρονικοί περιορισμοί όταν δίνουμε προεγκρίσεις χρηματοδότησης, άρα θέλουμε να ξέρουμε ότι θα γίνουν όσο το δυνατόν. Και υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί και στους σκηνοθέτες, μικρότεροι, ότι κάθε σκηνοθέτης μπορεί να συμμετάσχει μέχρι σε 2 σχέδια παραγωγής, να έχει πάρει προέγκριση δηλαδή για 2 σχέδια παραγωγής. Το ένα λοιπόν να έχει προεγκριθεί και το άλλο να είναι σε αξιολόγηση, και μετά έξτρα μπορεί να έχει και ένα σχέδιο σε στάδιο γραφής ή development. Εδώ, σε αντίθεση με αυτό που σας είπε η Άννα πριν για το Media Test, δυστυχώς κάθε σχέδιο μπορεί να υποβληθεί για αξιολόγηση έως 2 φορές, που είναι αρκετά περιοριστικό, αλλά είναι ο κανονισμός αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, θα μιλήσουμε και για την αίτηση και πώς κάνετε αίτηση.
Υποβάλλετε το σχέδιό σας, αξιολογείτε, θα μιλήσουμε και για την αξιολόγηση. Σε περίπτωση που δεν προταθεί, δεν προβεί σε προέγκριση, μπορείτε φυσικά να το βελτιώσετε και να το υποβάλλετε ξανά στον επόμενο κύκλο. Εάν ούτε τη δεύτερη φορά προεγκριθεί, εκεί δυστυχώς κάπως πρέπει να βρείτε άλλο τρόπο εκτός του κέντρου. Φυσικά αυτό μιλάμε για κάθε στάδιο προγράμματος. Για παράδειγμα, εάν υποβάλλετε αίτηση για γραφή σεναρίου, δεν πάρετε την εξή. Γράφετε το σενάριο όμως, μπορέσετε και το γράψετε. Μπορείτε φυσικά μετά με το ίδιο σενάριο, αφού το έχετε, να έρθετε στο development. Έχετε πάλι 2 ευκαιρίες. Στο πάλι ότι πάλι δεν μπορείτε. Ωραία. Βρίσκεται ωστόσο παραγωγό, κάνετε το φάκελο παραγωγής. Σε στάδιο παραγωγής, εκεί πάλι έχετε δύο ευκαιρίες. Οπότε, μιλάμε για στάδια κάθε φορά. Όλες οι αιτήσεις γίνονται ηλεκτρονικά μέσω της πλατφόρμας e-services, την οποία θα μπορούμε να δούμε ίσως και μετά, αν θέλετε. Όπου, εδώ έχω βάλει ένα screenshot απλά, που είναι αν πατήσετε τώρα στο κινητό σας, e-services GFC, δεν θα σας βγάλει αυτό, γιατί θα πρέπει πρώτα να κάνετε ένα registration απλό, αλλά μετά έχει όλα τα προγράμματα με τις καταληκτικές τους ημερομηνίες και εκεί είναι καθαρά για να κάνετε την αίτησή σας. Αλλά όλες τις πληροφορίες για το τι χρειάζεται θα τις βρείτε στην κυρίως ιστοσελίδα του Ελληνικού Κινηματογράφου, την οποία επίσης ας τη δούμε λίγο μετά, γιατί υπάρχουν όλα αναλυτικά. Ωστόσο, να πούμε ότι η πλατφόρμα αναβαθμίστηκε πάρα πολύ πρόσφατα, ώστε να σας καθοδηγεί. Υπάρχουν λοιπόν κάποια πρότυπα προϋπολογισμού, ας πούμε, που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Υπάρχουν το χρηματοδοτικό πλάνο, σας λέει, λοιπόν, γράψτε ένα-ένα και βλέπετε σιγά-σιγά πώς τα πεδία σιγά-σιγά συμπληρώνονται. Οπότε είναι βοηθητική, θεωρούμε. Για πρώτη φορά τώρα τα προγράμματα του 2023 Β που ξεκίνησαν τώρα και αυτά που μόλις κλείσανε τα καινούργια του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας είναι τα μόνα που γίνανε μέσω της αναβαθμισμένης πλατφόρμας. Για να δούμε λοιπόν τα προγράμματα σιγά-σιγά ποια είναι. Και να κάνω μάλλον και μία μικρή εισαγωγή για το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Είναι λοιπόν ένα πρόγραμμα χρηματοδότησης που δεν αφορά στα οπτικοακουστικά μέσα, αφορά γενικά σε προγράμματα που θέλουν έτσι είναι ευρωπαϊκά χρήματα και συστήθηκαν κάποια προγράμματα προκειμένου να ενισχύσουν την Ελλάδα ως χώρα, ας πούμε, επενδύσεων, να το πω έτσι πάρα πολύ απλά. Και εκεί βρήκαν λοιπόν μια ευκαιρία το Διοικητικό Συμβούλιο του Ελληνικού Κινηματογράφου και να φτιάξουν κάποια προγράμματα που να αφορούν και τον κινηματογράφο. Και ο πιο εύκολος τρόπος για να το κάνουν, επειδή έχει και ένα χρονικό περιθώριο δυστυχώς αυτή η χρηματοδότηση, ήταν να κάνουν ένα mirroring, να καθρεφτίσουν λοιπόν τα προγράμματα που προβλέπονται μέσω της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής και να υπάρχει άλλο ακόμα, λίγο ακόμα, να μπορέσουμε να ενισχύσουμε μερικούς ακόμα κινηματογραφιστές. Οπότε αυτό πάρα πολύ ευχάριστο, ωστόσο έχει μια δυσκολία, γιατί στην αρχιτεκτονική του το πρόγραμμα αυτό δεν ήταν φτιαγμένο για κινηματογραφικά project. Οπότε εκεί βλέπουμε κάποιους περιορισμούς, αν τα δείτε έτσι πιο αναλυτικά, που είναι λίγο ζόρικα, όπως είπε και η Άννα, είναι λίγο στριφνά, ωστόσο είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, γιατί κάποια project, αν ας πούμε έχετε κάτι, μια ταινία μεγάλου μήκους με περιορισμένο budget που είναι σχεδόν έτοιμη, λείπουν κάποια χρήματα, εκεί, δηλαδή μπορεί να γίνει μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, εκεί έχετε μεγάλες πιθανότητες ο φάκελός σας να είναι πλήρης, και αν ο φάκελός σας είναι πλήρης, έχετε μεγάλες δυνατότητες να πάρετε αυτές τις χρηματοδοτήσεις. Ενώ στα προγράμματα τα παραδοσιακά, ας πούμε, του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου, που είναι πιο ευέλικτα, μπορώ να πω, και έτσι πιο απλή διαδικασία αίτησης, και έχετε για ένα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από τη στιγμή που πάρετε την προέγκριση να γίνει το πραγματικό έργο, είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικά.
Οπότε αυτό είναι ένας βασικός διαχωρισμός των προγραμμάτων, δηλαδή έχουν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα και τα δύο, αλλά σημαντικό να το ξέρετε. Στη γραφή, λοιπόν, ξεκινάμε, εν αρχή είναι το σενάριο. Υπάρχουν δύο προγράμματα μέσω των παραδοσιακών προγραμμάτων της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής για πρώτη ταινία. Όταν λέμε πρώτη ταινία, εννοούμε πρώτη ταινία της σκηνοθέτη. Ο σεναριογράφος, ο σεναριογράφος μπορεί να είναι και κάποιος που έχει γράψει πάρα πολλά σενάρια. Αλλά εάν κατατίθεται μία αίτηση που είναι ένας νέος σκηνοθέτης, θα είναι η πρώτη του ταινία με έναν σεναριογράφο που μπορεί να έχει γράψει, να είναι το πρώτο του σενάριο ή να έχει γράψει πολλά σενάρια, θεωρείται πρώτη ταινία. Οπότε εκεί υπάρχει, ας πούμε, μία... είναι μέσα στο πλαίσιο της ανάδειξης των νέων δημιουργών που είπαμε στην αρχή. Και υπάρχει και το βασικό γραφή, όπου είναι η συγγραφή σεναρίου μεγάλου μυθοπλασίας ή αναλυτικού σχεδιασμού για ντοκιμαντέρ, έτσι, που εκεί πλέον δεν θα είναι πρωτοεμφανιζόμενος ο σκηνοθέτης. Και το μέγιστο ποσό που δίνεται, που συνήθως είναι και το ολόκληρο το ποσό, είναι 5.000 ευρώ για μυθοπλασία και 4.000 ευρώ για σχεδιασμό σεναρίου στο ντοκιμαντέρ. Και πάμε στο development, ακριβώς η ίδια λογική, δηλαδή έχουμε πρόγραμμα development πρώτης ταινίας και πρόγραμμα development στο βασικό, όπου το μέγιστο ποσό είναι τα 10.000 ευρώ. Και εδώ με τα μπλε γραμματάκια βλέπουμε τα νέα προγράμματα μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, όπου υπάρχει και εκεί πρόγραμμα development για την ανάπτυξη κινηματογραφικών σχεδίων με προτεραιότητα σε σχέδια δημιουργών στην αρχή της καριέρας τους και σε έργα που θεωρητικά θα γίνουν co-productions. Έτσι, επειδή είναι ευρωπαϊκό το πρόγραμμα, θέλει να ενισχύσει ακριβώς αυτές τις ενέργειες, αυτή τη διάθεση για εξωστρέφεια, για να γίνουν συμπαραγωγές. Και είναι μεγαλύτερο το ποσό στις 18.000 ευρώ. Και για πρώτη φορά, και είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτό, μπορέσαμε μέσω αυτών των νέων προγραμμάτων να δώσουμε λοιπόν development χρηματοδοτήσεις, θα δώσουμε για πρώτη φορά φέτος, σε έργα, όπως είπα και πριν, που δεν προορίζονται για την κινηματογραφική αίθουσα, άρα μιλάμε για σειρές ή για με ένα αυτοτελές έργο που στόχος είναι να είναι σε μια πλατφόρμα ή σε έναν τηλεοπτικό σταθμό, όχι πάντως κινηματογραφικό έργο με την παραδοσιακή έννοια που θα πάρει κινηματογραφική διανομή. Και επίσης εδώ πάλι η προτεραιότητα θα δοθεί σε σχέδια που έχουν λοιπόν αυτή την εξωστρέφεια, που φαίνεται ότι έχουν μια ζωή πέρα από τη χώρα μας. Και το μέγιστο ποσό είναι οι 15.000 ευρώ. Μόλις έκλεισε ο πρώτος κύκλος για αυτά τα σχέδια, να πω, και έχει ανοίξει ήδη ο επόμενος. Θα δούμε λίγο μετά τις ημερομηνίες. Αλλά υπήρχε έτσι ενδιαφέρον, οπότε μας χαροποιεί. Και πάμε στην παραγωγή πλέον. Ας αρχίσουμε με την παραγωγή μικρού μήκους σχεδίων. Έχετε διάφορες επιλογές εδώ. Λοιπόν, από πάνω βλέπουμε τα μαύρα γράμματα, τα προγράμματα της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής, και από κάτω είναι τα προγράμματα. Πάλι έτσι υπάγεται το πρόγραμμα στη Διεύθυνση Ανάπτυξης και Παραγωγής, αλλά είναι μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Ορίζουμε τη μικρού μήκους ταινία στο ελληνικό κινηματογράφο έως 40 λεπτά διάρκεια. Και όπως είπα πριν, δεν απαιτείται παραγωγός για την υποβολή της αίτησης, αλλά πρέπει να εξασφαλιστεί αργότερα σε περίπτωση που λάβετε τη χρηματοδότηση. Και η προέγκριση κρατάει 30 μήνες, δηλαδή από τη στιγμή που θα ανακοινωθούν τα αποτελέσματα που δίνουμε στο συγκεκριμένο σχέδιο, έχετε 30 μήνες για την ολοκλήρωσή της. Και το μέγιστο ποσό που προβλέπει το πρόγραμμα είναι τα 35.000 ευρώ. Μπορείτε δηλαδή να αιτηθείτε για έως 35.000 ευρώ, που δεν θα πρέπει να είναι το ολικό budget, θα είναι λίγο παραπάνω
το budget σας. Και εκεί και ένα δεύτερο πρόγραμμα που έχουμε είναι το micro budget, όπου είναι για φθηνότερα, ας πούμε, project, που μικρότερα σε διάρκεια, έως 20.000 ευρώ ο προϋπολογισμός τους και σκοπός του προγράμματος είναι ακριβώς να αναδειχθούν νέοι δημιουργοί που ίσως, ας πούμε, τώρα έχουν τελειώσει μια κινηματογραφική σχολή, έχουν κάνει μόνο τη σπουδαστική τους ταινία και θέλουν να κάνουν την πρώτη τους μικρού μήκους με ελάχιστο budget, αλλά με πολύ όρεξη και διάθεση. Και εκεί, λοιπόν, μπορείτε να υποβάλλετε σε αυτό το πρόγραμμα που είναι λιγότερο ανταγωνιστικό σίγουρα από το κυρίως μικρού μήκους. Το μέγιστο ποσό που δίνεται είναι 8.000 ευρώ και χρηματοδοτούνται έως 10 μικρού μήκους ταινίες το χρόνο μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Να μιλήσουμε λοιπόν εδώ και για τα νέα προγράμματα και τι προβλέπεται μέσω των νέων προγραμμάτων για μικρού μήκους ταινίες. Το Micro Budget Short αφορά αποκλειστικά την πρώτη ή δεύτερη ταινία μικρού μήκους του της δημιουργού και απαιτείται πλέον παραγωγός εκεί, στο Ταμείο Ανάκαμψης, γιατί έχει διαγωνιστικό χαρακτήρα, να το πούμε έτσι, και επειδή ακριβώς υπάρχει ένας χρονικός περιορισμός στο πότε θα υλοποιηθεί η παραγωγή, πρέπει να υπάρχει παραγωγός από την αρχή για να υποβάλλεται σε αυτό το πρόγραμμα. Ωστόσο, το ποσό εκεί είναι αρκετά καλό, είναι 25.000 ευρώ και θα χρηματοδοτηθούν έως 16 ταινίες το χρόνο. Οπότε, ποσοστία είναι έτσι αρκετά attractive. Λοιπόν, μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας μπορέσαμε επίσης πιλωτικά να εισάγουμε και ένα πρόγραμμα ενίσχυσης παραγωγής για έργα μικρού μήκους που κάνουν χρήση νέων τεχνολογιών. Μιλάμε λοιπόν για έργα VR, Augmented Reality, 360, Immersive, διαδραστικά έργα που βλέπουμε ότι συνεχώς μπαίνουν στο κινηματογραφικό τοπίο. Το μέγιστο ποσό που δίνεται είναι 25.000 ευρώ. Μου έχουν πει πολλές φορές ότι είναι πολύ λίγο για αυτά τα έργα που ακριβώς επειδή οι τεχνολογίες αυτές είναι ακριβές. Ωστόσο, μιλάμε για έργα μικρού μήκους, όπου δηλαδή μπορεί να είναι και ένα 5λεπτο έργο, έτσι, που θα βοηθήσει μια νέα δημιουργό ακριβώς να πειραματιστεί με αυτές τις νέες τεχνολογίες. Είναι πιλωτικό το πρόγραμμα, ελπίζουμε να πάει καλά, ώστε ενδεχομένως να το εξελίξουμε και να μπορέσουμε έτσι να έχουμε ένα ερώτηση. Κάντε μου τώρα, γιατί αυτό είναι και λίγο ιδιαίτερο. Ναι. Γιατί θεωρούνται λίγα χρήματα, 25.000 ευρώ για VR? Από περιέργεια ρωτάω, δεν είμαι... Είναι ένα feedback που έχω λάβει αρκετά. Να πω ότι δεν είμαι καθόλου... Δυστυχώς είμαι θειασότης, όχι. Είμαι ενθουσιώδης, έτσι, adapter, audience. Είμαι στο κοινό των νέων τεχνολογιών. Δεν γνωρίζω καθόλου, δυστυχώς, το πώς την παραγωγή, το τι χρειάζεται, την τεχνολογία που χρειάζεται, και το άκουσα αρκετές φορές όποτε έχω παρουσιάσει τα προγράμματα, ότι είναι πολύ λίγο για green screen, για ότι χρειάζονται effects, ότι χρειάζονται ειδικές κάμερες πολλές φορές, αλλά δεν γνωρίζω. Ίσως κάποιος ειδικός εξοπλισμός. Χρειάζεται ειδικός εξοπλισμός. Ειδικά στούντιο. Ναι. Ναι. Δεν υπάρχουν καν εδώ. Λοιπόν, και να περάσουμε στις μεγάλου μήκους. Εδώ ναι. Χρειάζεται πάντα... Ναι, χρειάζεται παραγωγός. Ναι. Και πόσα έργα είναι το χρόνο? Πολύ καλή ερώτηση. να το δω σε λίγο. Ναι,
Το οποίο, ναι, δεν είναι ένα αυστηρός αριθμός επίσης. Δηλαδή, είναι, μάλλον να το πάω διαφορετικά. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο ποσό που μας έχει δοθεί μέσω... και μοιράζεται. Και απλά έχουμε κάνει εμείς έναν υπολογισμό, επειδή υπάρχουν 4 κύκλοι μέχρι το τέλος του 2025 παραπάνω. Θα δούμε μετά τις ημερομηνίες. Έχουμε κάνει λοιπόν έναν υπολογισμό ότι να μην ενισχυθούν οι πρώτοι, ας πούμε, που θα κάνουν αίτηση, να υπάρχει το ποσό μέχρι το τέλος του προγράμματος, οπότε έτσι καθορίζεται στο περίπου το πόσα έργα θα χρηματοδοτηθούν. Θα τα δούμε και λίγο πιο αναλυτικά στη συνέχεια, γιατί και εγώ τώρα τα μαθαίνω. Να πω επίσης ότι είμαι στο πόστο από το Σεπτέμβριο. Ευχαριστώ. Και να περάσουμε στην παραγωγή ταινιών μεγάλου μήκους. Εδώ να πω ότι είναι το μόνο μου slide το οποίο δεν είναι επαρκές, γιατί δεν έχει τα προγράμματα του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, που είναι το Micro Budget Plus. Άρα, ας ξεκινήσω από αυτό, λοιπόν. Το Micro Budget Plus είναι για μεγάλου μήκους ταινίες, είτε μυθοπλασίας είτε ντοκιμαντέρ, που έχουν budget έως 250.000 ευρώ και το μέγιστο ποσό που δίνεται είναι τα 70.000 ευρώ. Είναι για την ανάδειξη νέων δημιουργών, ωστόσο δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός ότι πόσα έργα πρέπει να έχει κάνει. Δηλαδή, θα δοθεί προτεραιότητα, να το πούμε έτσι, στους νέους δημιουργούς, αλλά μπορεί οποιοσδήποτε δημιουργός να κάνει αίτηση. Και επίσης έχει έναν χαρακτήρα, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω, της αφηγηματικής και θεματικής αναζήτησης. Θέλουμε να δούμε, λοιπόν, έργα που είναι φρέσκα, έργα που έχουν έναν κάποιον πειραματισμό αφηγηματικό, αλλά όχι και απαραίτητα. Είναι, λοιπόν, για την ανάδειξη μιας νέας φόρμας, μιας νέας θεματολογίας, αλλά επίσης θα μπορούσε να είναι και μια καθαρά παραδοσιακή αφηγηματική δομή μιας νέου δημιουργού. Οπότε είναι αρκετά ευρύ σαν πρόγραμμα και είναι για έργα τα οποία μπορούν ακριβώς να πραγματοποιηθούν σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, 10 μήνες, αν θυμάμαι καλά, από τη στιγμή δηλαδή που θα πάρετε τη χρηματοδότηση μέχρι που θα παραδώσετε το έργο. Να γίνει έτσι γρήγορα. Τώρα, γυρνάμε στα παραδοσιακά προγράμματα της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής. Πρώτη ταινία παραγωγή για λοιπόν διάρκειας τουλάχιστον 70 λεπτών. Πρέπει να είναι η πρώτη ταινία μεγάλου μήκους του της σκηνοθέτηδος. Και η χρηματοδότηση από το κέντρο μπορεί να ανέλθει έως το 80% του συνολικού προϋπολογισμού της ταινίας. Το μέγιστο ποσό που δίνεται είναι οι 250.000 ευρώ για ταινίες μυθοπλασίας και το 60.000 ευρώ για ταινίες ντοκιμαντέρ. Στο βασικό παραγωγή, η χρηματοδότηση του ελληνικού κινηματογράφου μπορεί να ανέλθει έως το 50% του συνολικού προϋπολογισμού της ταινίας. Το budget το μέγιστο ποσό που δίνεται είναι μεγαλύτερο, είναι έως τις 350.000 ευρώ. Σπάνια δίνεται, να το πω, δυστυχώς. Προσπαθούμε, ωστόσο, να κάνουμε μια... είναι δύσκολο. Φανταστείτε ότι σε κάθε κύκλο λαμβάνουμε περίπου, θα πω 40 προτάσεις, από τις οποίες λαμβάνουν προέγκριση 4, ας πούμε, με 5. Δηλαδή 3 μυθοπλασίες, 2 ντοκιμαντέρ, κάπως έτσι. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο ανταγωνιστικά είναι τα προγράμματα και γιατί δεν μπορούμε πολλές φορές να δώσουμε το maximum που θα θέλαμε πολύ να δώσουμε, και υπάρχει αυτή τη στιγμή εσωτερικά ένα πολύ μεγάλο debate ότι να δίνουμε σε ακόμα λιγότερα project, αλλά να δίνουμε το μέγιστο ποσό ή όχι. Και δεν υπάρχει έτσι ξεκάθαρη απάντηση, απλά για να... επίσης να πω ότι είμαστε... Δεν ξέρω αν το ακούσατε και στην αρχή του φεστιβάλ, σε μια ομιλία που είχε
η ΣΑΠΟΕ, η Ένωση Παραγωγών Ελλάδων. Είμαστε στην Ευρώπη η χώρα που λαμβάνει τη χαμηλότερη χρηματοδότηση για κινηματογραφική παραγωγή. Πολύ θλιβερό στατιστικό. Είναι ρόλος όλων μας να προσπαθούμε έτσι να κάνουμε ένα lobbying για να πάρουμε περισσότερα χρήματα από το Υπουργείο Πολιτισμού. Λοιπόν, ναι, 350.000 λοιπόν, έως 350.000 για έργα μυθοπλασίας και έως 100.000 για έργα ντοκιμαντέρ. Το micro-budget αυτό είναι το μέσω της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και Παραγωγής του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου. Πηγαίνει στο micro-budget που μίλησα πριν και για τις ταινίες μικρού μήκους. Είναι για σχέδια που έχουν χαμηλότερο προϋπολογισμό, έως 100.000 ευρώ, αρκετά λοιπόν χαμηλό προϋπολογισμό, και διάρκεια τουλάχιστον λοιπόν 60 λεπτά. Και είναι σκοπός του προγράμματος να αναδείξει πάλι δημιουργούς με διάθεση για καλλιτεχνικό ρίσκο και χαμηλές παραγωγικές απαιτήσεις. Άρα και πάλι μιλάμε για φρέσκους δημιουργούς που ενδεχομένως έχουν μια ωραία ιδέα και μπορούν να την υλοποιήσουν με λίγο χαμηλότερο budget. Άρα, για να το καταλάβουμε λίγο, όχι να το καταλάβουμε λίγο περισσότερο, επειδή υπήρχε αυτό το πρόγραμμα από το κέντρο και είδαμε ότι υπάρχουν αιτήσεις που γίνονται, προσπαθήσαμε το ίδιο να το φέρουμε στο Ταμείο Ανάκαμψης και έτσι είναι το Micro Budget Plus, έτσι, που έχει budget έως 250.000 και δίνεται ως 70.000. Οπότε είναι λίγο, γι' αυτό είναι Micro Budget Plus, αλλά έχει τον ίδιο χαρακτήρα, την ίδια λογική. Και χρηματοδοτούνται μέσω αυτού του προγράμματος έως 4 μεγάλου μήκους ταινίες το χρόνο. Αυτά. Και εδώ εδώ τα ποσοστά είναι καλύτερα. Είναι πολύ καλύτερα. Δηλαδή, θα έλεγα, σε έναν νέο δημιουργό, όπου θέλει να κάνει την πρώτη του ταινία μεγάλου μήκους, εάν μπορεί, έτσι, και αυτό είναι καθαρά στο καλλιτεχνικό του όραμα. Θέλουμε να βλέπουμε και φιλόδοξους νέους δημιουργούς. Δεν λέω ότι ένας νέος πρέπει να ξεκινήσει απαραίτητα με προϋπολογισμό 100.000 ευρώ. Αλλά εάν η ιδέα της είναι κάτι που μπορεί να υλοποιηθεί περίπου τόσο, θα έλεγα σίγουρα να κάνεις το micro budget παρά στο πρώτη ταινία. Γιατί είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό. Αλλά πρέπει να εμπίπτει σε αυτό το περιορισμό. Όχι την ίδια στιγμή. Όχι την ίδια στιγμή. Δηλαδή, εάν, να το πούμε διαφορετικά, εάν πάει στο micro budget, εντάξει, και δεν λάβει χρηματοδότηση και επίσης ταυτόχρονα επειδή το σκέφτεται, έτσι, και αναπτύσσει περισσότερο την ιδέα και συνειδητοποιεί ότι μα δεν γίνεται ούτως ή άλλως, γιατί είναι πιο ακριβό, μπορεί την επόμενη φορά να κάνει την πρώτη ταινία, αλλά δεν μπορεί την ίδια στιγμή, την ίδια χρονιά να κάνει και στα δύο και να παρουσιάσει δύο διαφορετικά budget. Είναι μία η πρόταση. Αλλά φυσικά καταλαβαίνουμε ότι αλλάζουν. Ωστόσο, πάλι οι δύο φορές είναι περιορισμός. Ναι. Όχι. Γιατί θεωρείται στάδιο παραγωγής. Ακόμα και αν αλλάξει. Εκτός εάν είναι κάτι πάρα πολύ ειδικό που αλλάξει άρδιν. Δηλαδή είναι μια πολύ πρωτόλια ιδέα και μετά αλλάξει και το δηλαδή αλλάξει. Ας πούμε. Π.χ. από ντοκιμαντέρ γίνεται. Αλλά όταν είναι το ίδιο σχέδιο, αν αλλάξει η σύσταση ή το ανάποδο. Η σύσταση του budget μόνο και πάλι όμως είναι το ίδιο σχέδιο. Οπότε μέχρι 2 φορές μπορεί να αξιολογηθεί. Είναι περιοριστικό, το γνωρίζουμε. Ναι. Οπότε, ναι, κάπως καλό είναι, αυτό σίγουρα θα το πω, καλό είναι να μην κάνετε δοκιμαστικά αιτήσεις για να δείτε, ας πούμε, τι ψάρια πιάνετε, να το πω έτσι λαϊκά.
καλό είναι να έρχεστε με όσο πιο συμπαγή την πρότασή σας, με ένα πάρα πολύ δυνατό έτσι, χρηματοδοτικό πλάνο, ξεκάθαρο. Φυσικά, ξέρουμε ότι δεν θα μπορείτε να έχετε εξασφαλισμένη χρηματοδότηση από αλλού, αν δεν έχετε, πρέπει να ξεκινήσετε από το κέντρο, αν είναι ένα ελληνικό project, αλλά να έχετε σκεφτεί ποιοι θα είναι οι συμπαραγωγοί σας, ότι ενδεχομένως, ναι, έχετε προσεγγίσει έναν sales agent, έναν διανομέα, του έχετε μιλήσει για την ιδέα σας, να έχετε δουλέψει το σενάριο πάρα πολύ καλά, ενδεχομένως να έχετε προσεγγίσει καλλιτεχνικούς συντελεστές. Όσο πιο πλήρης είναι ο φάκελος, τόσο πιο πολλές πιθανότητες έχετε οι αξιολογητές και να καταλάβουν καλύτερα την πρότασή σας και να δουν ότι έχει γίνει δουλειά εδώ. Και επίσης, ναι, για να πούμε και ένα ευχάριστο, έχουμε δει πολλές φορές σε όλα τα προγράμματα να έχουν αξιολογηθεί project με μια μέτρια βαθμολογία, ας πούμε, και οι αξιολογητές να έχουν δώσει κάποιες προτάσεις βελτίωσης, τις οποίες μετά οι ετούντες να τις έχουν λάβει υπόψη, να επανακαταθέσουν στον επόμενο κύκλο και να πάρουν υψηλότερη βαθμολογία και να πάρουν χρηματοδότηση. Οπότε, όντως, θεωρούμε ότι βλέπουμε να λειτουργεί κάπως το σύστημα με τους αξιολογητές και ότι παίρνετε feedback και βελτιώνετε τις προτάσεις και παίρνετε. Φυσικά, πάντα είναι πολύ ανταγωνιστικά τα προγράμματα. Πολλές φορές, ναι. Ωραία. Αν το project έχει συμμετάσχει ως σκηνοθέτης ή κάποιος από την παραγωγή σε προγράμματα κατάρτισης. Αν έχουν πάει σε κάποιο pitching forum, αν έχουν κάνει μια ανάπτυξη σεναρίου σε κάποιο πρόγραμμα, κάτι τέτοιο. Νομίζω θα φανεί στο ίδιο το σενάριο. Θα φανεί δηλαδή στη δουλειά. Επίσης, ναι, όταν κάνετε αίτηση, υπάρχει ως συμπληρωματικό. Δεν θυμάμαι αν είναι συμπληρωματικό ή απαραίτητο. Νομίζω είναι απαραίτητο, ανάλογα το πρόγραμμα, να βάλετε και προηγούμενη δουλειά σας. Μάλλον δεν είναι απαραίτητο αν δεν έχετε, προφανώς, αλλά υπάρχει πεδίο όπου βάζετε link από προηγούμενη δουλειά, το οποίο φυσικά, δηλαδή, όσο πιο περισσότερο είναι το οπτικό υλικό, έτσι. Μιλάμε για οπτικοακουστικά μέσα. Ο κινηματογράφος, έτσι, είναι εικόνα και ήχος. Ό,τι έχετε που μπορείτε να δείξετε σε εικόνα, φυσικά θα βοηθήσει την πρότασή σας. Ναι. Ναι. Ένα σχέδιο μπορεί να πάρει, για μεγάλου μήκους τώρα αναφέροντας, από τα διάφορα στάδια χρηματοδότηση. Δηλαδή, ναι. Να στείλουμε, ας πούμε, για τη γραφή, ναι. να πάρει χρηματοδότηση. Μετά, στην ναι. ανάπτυξη, να πάρει το Ακριβώς. ίδιο σχέδιο. Ναι, φυσικά. Και αυτό είναι έτσι και το όραμά μας και αυτό που θέλουμε να γίνεται, και είναι και το όραμα έτσι κάθε κέντρου κινηματογράφου, ότι θα ήθελε να στηρίζει τη δημιουργία σε όλες τις φάσεις, έτσι. Αλλά δυστυχώς, επειδή δεν φτάνουν οι πόροι, πολλές φορές όντως, δηλαδή, ξέρεις, δεν είναι και γκαραντή, έτσι. Δεν είναι ότι το γεγονός ότι εξασφαλίσατε χρηματοδότηση για σενάριο δεν σημαίνει ότι θα πάρετε και για παραγωγή απαραίτητα. Θα θέλαμε πάρα πολύ και αυτό είναι έτσι ο στόχος. Αλλά κάθε φορά θα περνάει από αξιολόγηση. Πείτε. Να ρωτήσω, εγώ τώρα στο micro budget δεν λέμε τι ποσό παίρνουμε, όμως. Λέει το budget να είναι έως 100 και 50 για ντοκιμαντέρ. Τι χρηματοδότηση δίνεται? Μισό λεπτό, γιατί έχω όλα τα micro budget στο μυαλό μου. Μέσα αναλυτικά θα το αυτή τη στιγμή. Ναι. Ναι, το έχω και... Ήθελα να ρωτήσω αν στο micro budget αρχικά η ταινία μου π.χ. έχει 80.000 ευρώ προϋπολογισμό και μετά βρω εγώ μια χρηματοδότηση ακόμα 40.000 ευρώ. Ναι. Θα τους πω όχι επειδή ξεπερνάει τα 100.000 και έχω το δικό σας ταβάνι? Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που όντως συμβαίνει και όντως δεν εμπίπτει πλέον στο πρόγραμμα. Άρα, το micro budget, το συγκεκριμένο, έχει την έννοια ότι με λίγα χρήματα θα γίνει η ταινία και κάπως γρήγορα επίσης. Σε περίπτωση, νομίζω υπάρχει ένα 20%, άρα τη στιγμή που έχεις λάβει την προέγκριση, ένα
ένα 10% παραπάνω μπορεί να είναι ή παρακάτω. Εάν είναι πιο πολύ, πλέον θεωρείται ότι έχει αλλάξει η σύσταση. Οπότε εκεί υπάρχουν κάποιες, όχι κυρώσεις ακριβώς, αλλά ναι, νομίζω ότι δεν μπορείς να πάρεις την τελευταία δόση, κάτι τέτοιο, επειδή είναι με δόσεις. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για να απαντήσω στην ερώτηση, είναι μέχρι 40.000 ευρώ στην μυθοπλασία, 20.000 ευρώ στο ντοκιμαντέρ και μόνο 8 στη μικρού μήκους που το είπαμε. Ναι, γιατί το budget θα είναι μέχρι 100, έτσι. Οπότε, ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω για την αναλογία των αιτήσεων με τα πλάνα που τελικά εγκρίνονται στο micro-budget. Πόσες αιτήσεις δέχεστε και πόσες τελικά εγκρίνονται? Είναι πολύ καλύτερα τα ποσοστά εκεί. Δηλαδή, στον τελευταίο κύκλο είχαμε περίπου 20 αιτήσεις, μεγάλου και μικρού μήκους, και άρα και ενισχύθηκαν 2 ντοκιμαντέρ μεγάλου μήκους και 4 ταινίες μικρού μήκους. Πολύ, πολύ καλύτερα, λοιπόν, τα ποσοστά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και εδώ πάλι ένα κάπως θετικό, μια νότα θετική. Επειδή, λοιπόν, ξέρουμε ότι είναι πολύ έχετε πολύ μεγάλο περιορισμό υποβολής, έτσι, 2 ευκαιρίες. Εάν καταφέρετε παρόλα αυτά να κάνετε μια ταινία χωρίς τη στήριξη του κέντρου, μπορείτε να την υποβάλλετε πλέον ως έτοιμη ταινία και να την κρίνουμε ως έτοιμη ταινία και να πάρετε ετεροχρονισμένα, ας πούμε, στο τέλος κάποια χρήματα, τα οποία μπορείτε να τα επενδύσετε έτσι στην επόμενη ταινία. Δηλαδή, εμείς δεν ζητάμε πλέον ένα παραδοτέο αφού υπάρχει η ταινία. Ναι, ή στη διανομή. Δηλαδή, είναι ακριβώς μια επιβράβευση για το γεγονός ότι καταφέρατε να κάνετε την ταινία χωρίς τη στήριξη. Ναι. Για παράδειγμα, τα μαγνητικά πεδία που είχαν μια πολύ μεγάλη επιτυχία, τα οποία δεν είχε κάνει αίτηση στο κέντρο κινηματογράφου, ωστόσο την υπέβαλε ως έτοιμη ταινία και πήρε μια ενίσχυση. Επίσης, και εκεί υπάρχουν δύο επιλογές. Μπορείτε να ζητήσετε μέχρι 100.000 ευρώ, όπου όμως μπαίνει το κέντρο συμπαραγωγός και θα πάρει ποσοστά επί του έργου, ή μια απλή ενίσχυση μέχρι 25.000 ευρώ, που δεν έχει κάποιο δικαίωμα το κέντρο, πέρα από το να μπορεί να δείχνει, ας πούμε, το έργο για εκπαιδευτικούς λόγους. Μια ερώτηση. Σε αυτή την περίπτωση αυτά τα χρήματα δεν χρειάζεται να δοθούν τιμολόγια. Δεν υπάρχουν τιμολόγια. Δεν υπάρχουν τιμολόγια. Ναι. Γίνεται ένα ιδιωτικό συμφωνητικό μεταξύ της παραγωγού και του κέντρου, όπου ορίζει, λοιπόν, πώς θα δοθεί η χρηματοδότηση, αλλά δεν ζητάμε εμείς κάτι, δηλαδή ζητάμε να έχουμε την ταινία ως κέντρο για να μπορούμε να τη δείξουμε για εκπαιδευτικούς λόγους, αλλά ναι, δεν ζητώνται τιμολόγια ή κάτι τέτοιο, γιατί η ταινία έχει. Δηλαδή, άρα είναι σαν ένα βραβείο. Έτσι. Πείτε μου. Όχι, υπάρχουν περιορισμοί. Όχι. Είναι συγκεκριμένο. Κάθε χρόνο, λοιπόν, για την έτοιμη ταινία, είναι πρόγραμμα, έτσι, πρόγραμμα έτοιμης ταινίας. Είναι μία φορά το χρόνο, δηλαδή ενώ όλα τα προγράμματα έχουν 2 κύκλους, αυτό είναι ένας κύκλος, μία φορά το χρόνο, και άρα η ταινία πρέπει να είναι του τελευταίου χρόνου. Αλλά μπορώ να σας πω συγκεκριμένα, μέσα σε πιο χρονικό... Λοιπόν, πρέπει να είναι για... Λοιπόν, ελληνικές ταινίες που δεν έχουν προβληθεί ακόμη ή προβλήθηκαν για πρώτη φορά το τελευταίο 12μηνο, από 1η Εβδόμου έως 36ου. Γιατί 36ου είναι που είναι καταληκτική ημερομηνία υποβολής. Δηλαδή και για την επόμενη δηλαδή, γιατί εμείς είχαμε ένα θέμα με αυτό, δεν το καταλάβαμε τότε. Ας πούμε, παίξαμε την ταινία τον Ιούνιο. Ωραία. Δεν προλάβαμε εκείνο το δεδιάλειμμα που είναι πάλι Ιούνιο. Ναι. Για την επόμενη χρονιά δεν ισχύει, δηλαδή, να κάνουμε και στην επόμενη χρονιά για τελειωμένη ταινία. Έχει χαθεί. Για
γιατί είναι το τελευταίο 12 Πρέπει να είναι στο 12 με τον Γιώργο. Μμμ. Γιατί μας φαινόταν τελείως περίπου. Ναι. Δηλαδή, για να μην μπορούμε έστω την επόμενη χρονιά και μέσα σε αυτή τη χρονιά πρέπει να και τελειώνει. Ναι. Αφού είναι καινούργια η ταινία. Απλά ήταν η χρονιά που λόγω COVID το φεστιβάλ Μεταφέρθηκε. Αλλά και πάλι δεν ισχύει. Δηλαδή, αν κάνεις μια ταινία και δεν πάει στην επόμενη χρονιά για τελειωμένο έργο, για ποιο λόγο. Ναι. Είναι ακόμη καινούργια η ταινία. Επίσης, Μετράει το 12μηνο μέχρι την καταληκτική κατάθεση, που είναι... ναι. Αλλά άρα την είχατε υποβάλει? Όχι. Δεν προλάβαμε να την υποβάλουμε. Για εκείνη, για το 30, ας πούμε. Αλλά επειδή είχε προβληθεί... Ναι, κατάλαβα. Δεν μπορούμε και την επόμενη. Αυτό μάλλον είναι λίγο Αυτό ναι. περίεργο και ίσως πρέπει να το δούμε. Να το δούμε, ναι, μήπως γίνει κάποια τροποποίηση. Ναι, γιατί εμείς είχαμε κάνει επαφή και δεν τη δεχτήκαμε να κάνουμε μια αίτηση. Αλλά για ποιο λόγο. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Το λαμβάνω υπόψη μου. Για να το δούμε. Είναι λίγες περιπτώσεις, αλλά ίσως θα πρέπει να το βλέπετε. Και ειδικά, ναι, και ειδικά, ναι. Οπότε εμείς κάναμε μια ταινία και δεν επιβραβευτήκαμε. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Επίσης, ναι, να πω ότι ο κανονισμός αυτός του 2021 γενικά έχει λάβει πολύ θετικά σχόλια, έχει έτσι, σχεδιαστεί λαμβάνοντας υπόψη έτσι, και ευρωπαϊκά πρότυπα, αλλά και τις ανάγκες της κοινότητας, αλλά φυσικά τροποποιείται, έτσι, μία φορά το χρόνο περίπου, κάνουμε τροποποιήσεις, βελτιώνουμε λίγο τα πράγματα, οπότε θα το σκεφτώ, θα το φέρω στην ομάδα. Περνάω λίγο πιο γρήγορα, γιατί μου είπαν ότι δεν πάμε καλά από χρόνο και θέλω να ανοίξουμε μετά για πιο πολλές ερωτήσεις. Το τελευταίο πρόγραμμα αφορά στη μειοψηφική συμπαραγωγή, δηλαδή είναι έργα ξένης πρωτοβουλίας με κυρίως συνήθως μη Έλληνες δημιουργούς, έτσι, που ωστόσο έρχεται η Ελλάδα ως χώρα συμπαραγωγής. Και θα πρέπει, εκεί υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα κριτήρια. Θα πρέπει τα σχέδια να έχουν εξασφαλίσει τουλάχιστον το 50% του προϋπολογισμού τους και να έχουν επιβεβαιωμένη χρηματοδότηση από δημόσιο φορέα και δίνεται μέχρι 100.000 ευρώ ή μέχρι 20.000 ευρώ αν είναι για επιδότηση. Επίσης, πολύ ανταγωνιστικό πρόγραμμα, μιας και η Ελλάδα έχει γίνει έτσι πολύ... και θα πρέπει να γίνονται, είτε σίγουρα να υπάρχει συμμετοχή από Έλληνες καλλιτεχνικούς συντελεστές, ή να υπάρχουν γυρίσματα στην Ελλάδα, ή να γίνει, ας πούμε, το post-production στην Ελλάδα. Έχει κάποιους τέτοιους περιορισμούς. Και το αντίστοιχο πρόγραμμα στο Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, πολύ παρόμοιο με τους χρονικούς περιορισμούς που είπαμε και δίνονται ως 150.000 ευρώ. Λοιπόν, πώς αξιολογούνται οι προτάσεις. Ξέρετε ότι κάθε φορά που υποβάλλετε μια αίτηση, ότι σε 4 μήνες θα έχετε αποτελέσματα. Αυτό πλέον τηρείται, δεν υπάρχουν καθυστερήσεις. Και ξέρετε που μπορείτε να σχεδιάσετε λοιπόν τη συνέχεια, την πορεία σας. Κάθε σχέδιο εξετάζεται από 3 αξιολογητές, readers. Έχουμε μια δεξαμενή αξιολογητών που περιλαμβάνει σκηνοθέτες, σεναριογράφους, θεωρητικούς του κινηματογράφου, κριτικούς και ανθρώπους του χώρου γενικότερα. Έχουμε, ας πούμε, και ανθρώπους από το μοντάζ, έτσι, από το καλλιτεχνικό μοντάζ πάντα. Και κάθε αξιολογητής δεν ξέρει ποιοι άλλοι 2 θα αξιολογούν το ίδιο σχέδιο. Δεν μπορεί, λοιπόν, να συζητήσει μαζί τους. Το θέμα είναι να είναι τελείως απρόσκοπτοι και αξιολογούν με καθαρά καλλιτεχνικά κριτήρια. Δηλαδή, την πρωτοτυπία του σεναρίου, το πόσο καλά δομημένο είναι το σενάριο, την δυναμική της καλλιτεχνικής ομάδας, για την οποία μιλήσαμε πριν, το προηγούμενο έργο της δημιουργού, ενδεχομένως, αν όντως το θέμα θεωρεί ότι είναι relevant, είναι κάτι που αγγίζει το σημερινό κοινό.
Με βάση λοιπόν αυτά τα κριτήρια, τα οποία τα έχουμε, είναι και δημοσιευμένα, δηλαδή μπορείτε να δείτε πώς βγαίνουν κάθε φορά οι βαθμολογίες, βάζει μία βαθμολογία και γράφει ένα σκεπτικό γιατί, τι πιστεύει ακριβώς ότι είναι τα πολύ δυνατά σημεία του σχεδίου και ποια είναι αυτά που χρήζουν βελτίωσης. Λοιπόν, κάθε αξιολογητής βάζει την αξιολόγησή του και βγαίνει ένας μέσος όρος βαθμολογιών, τις οποίες λοιπόν μετά παίρνει η Διεύθυνση Ανάπτυξης και Παραγωγής και μπορεί πλέον να κρίνει τα έργα που βρίσκονται έτσι στην κορυφή, ας πούμε, αν ξέρει ότι θα προταθούν, μπορεί να δώσει προέγκριση σε 4-5 σχέδια, βλέπει την πρώτη δεκάδα και βλέπει και τα οικονομικά στοιχεία πλέον της πρότασης, κατά πόσο το budget βγάζει νόημα και είναι ρεαλιστικό, κατά πόσο το χρονοδιάγραμμα είναι ρεαλιστικό, είναι η πρώτη ή η δεύτερη φορά που υποβάλλεται η αίτηση. Και εκεί βγαίνει λοιπόν πλέον μια τελική απόφαση. Και για κάποια προγράμματα συστήνονται τριμελείς επιτροπές. Υπάρχει λοιπόν, κυρίως στα προγράμματα του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας θα είναι επιτροπές σε μεγάλο βαθμό, όπου εκεί είναι λίγο διαφορετικά λοιπόν. Έχουν ήδη αξιολογήσει, μελετήσει τις προτάσεις και μετά συναντιούνται, συζητάνε τις αξιολογήσεις και βγάζουν πόρισμα. Οπότε εκεί πλέον και εκεί θα γίνει και μία από πλευράς μας εκπαίδευση των αξιολογητών να καταλάβουν λοιπόν τι σημαίνει και βιωσιμότητα και υλοποιησιμότητα ενός σχεδίου, γιατί εκεί πλέον εμείς δεν έχουμε καμία παρέμβαση. Θα είμαστε φυσικά όταν θα γίνει η συνεδρίαση των επιτροπών, αλλά ο ρόλος θα είναι συμβουλευτικός και θα βγουν από τις επιτροπές τα αποτελέσματα. Και φυσικά να πούμε ότι ανεξάρτητα από τα αποτελέσματα, όταν μπείτε στην πλατφόρμα θα δείτε το αναλυτικό, το σκεπτικό και των τριών αξιολογητών, επώνυμα πλέον, θα δείτε ποιοι αξιολογήσαν την πρότασή σας και τη βαθμολογία. Και την επόμενη φορά θα έχετε άλλους αξιολογητές, αλλά ενδεχομένως θα έχετε λάβει υπόψη τα σχόλια. Αυτά από εμένα. Εδώ έχουμε τις καταληκτικές περιόδους για τα προγράμματα του ελληνικού και του κινηματογράφου της Διεύθυνσης Ανάπτυξης και εδώ είναι για τα προγράμματα του Ταμείου Ανάκαμψης. Θα βάλω μία άνω τελεία και να δούμε μετά ίσως στο website που μπορείτε να βρείτε αναλυτικά τις προσκλήσεις για το κάθε πρόγραμμα, που πιστεύω είναι αρκετά ξεκάθαρα και μπορείτε να βρείτε όλες τις λεπτομέρειες για το τι χρειάζεται σε κάθε περίπτωση.